Σταθερότητα και πρόοδο με τη Νέα Δημοκρατία ή περιπέτειες και οπισθοδρόμηση με τον ΣΥΡΙΖΑ είναι το προεκλογικό δίλημα που θέτει Πειραιώς στους πολίτες πριν από τις κάλπες, όποτε και αν αυτές στηθούν. Η επόμενη κάλπη της απλής αναλογικής θα βγάλει ένα αποτέλεσμα τέτοιο, το οποίο θα είναι καθαρό ότι στην επαναληπτική εκλογή θα είναι αυτοδύναμος ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Και αυτό γιατί σε συνθήκες αβεβαιότητας, με βόμβες να πέφτουν στη γειτονιά σου, με μια εισαγόμενη ενεργειακή κρίση, με αβεβαιότητα για το μέλλον, ο κόσμος θέλει σταθερότητα και δεν θέλει περιπέτειες. Και αυτό θα είναι το δίλημα των επόμενων εκλογών. Το δικό της δίλημα θέτει Κουμουνδούρου, που κατηγορεί τον Κυριάκο Μητσοτάκη ότι οργανώνει σκηνικό τοξικής αντιπαράθεσης. Κύριος Μητσοτάκης δραπετεύει. Την προσπάθειά του να δραπετεύσει θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα για να πείσει όσο πιο πολλούς μπορεί να μείνουν δίπλα του. Τώρα είναι η ώρα που μπαίνει το δίλημα. Πώς θα συνεχίσει η χώρα τα επόμενα 4 χρόνια. Θα συνεχίσει με τον εφιάλτη ή θα βάλει ένα τέλος στον εφιάλτη. Δεν αποδεχόμαστε τον κύριο Μητσοτάκη ούτε τον κύριο Τσίπρα ως πρόσωπα για τη θέση του επόμενου πρωθυπουργού, ξεκαθαρίζει σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Παραπολιτικά ο Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, ζητώντας από κυβέρνηση και αξιωματική αντιπολίτευση να μην εμπλέκουν το Πασόκ σε σενάρια συγκυβέρνησης. Ο κύριος Κωνσταντινόπουλος απλώς επιβεβαιώνει για μία ακόμη φορά τον πολιτικό μικρομεγαλισμό του Πασόκ Κινάλ. Πρόκειται για δείγμα αλαζονίας, καθώς τον πρωθυπουργό τον επιλέγουν οι πολίτες και όχι ο κύριος Ανδρουλάκης. Αν οι πολίτες θεωρούν επιτυχημένους τους κυρίους Μητσοτάκη και Τσίπρα, θα τους ψηφίσουν. Αν όμως τους κλείσουν την πόρτα, δεν θα μπουν από το παράθυρο. Το Πασόκ δεν θα δώσει σωσίβιο ούτε στον κύριο Μητσοτάκη ούτε στον κύριο Τσίπρα. Ας κάνουν και οι δύο υπομονή μέχρι τις επόμενες εκλογές και ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει με την ψήφο του ποιος θα κυβερνήσει τον τόπο. Είναι το παιχνίδι στημένο. Δεν υπάρχουν στρατηγικές διαφορές. Πίνουν νερό από την ίδια βρύση και η ίδια βρύση λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση και συμφέροντα του κεφαλαίου. Η ελληνική λύση καλεί την κυβέρνηση να προκηρύξει άμεσα εκλογές και να αφήσει τις υπεκφυγές πριν η καταστροφή που προκαλεί γίνει μη αναστρέψιμη.